Εκλογές 2023. Στον δρόμο για την κάλπη. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλους και καλή εβδομάδα. Είναι η ελληνική ραδιοφωνία της Τρίπολης. Λίγα λεπτά μετά από τις 11 και μετά από την σύνδεση με το πρώτο πρόγραμμα είμαστε και πάλι σε τοπικό πρόγραμμα προκειμένου να συζητήσουμε και να καλωσορίσουμε εδώ στο ραδιοθάλαμο της ελληνικής ραδιοφωνίας Τρίπολης τον υποψήφιο δήμαρχο Μεγαλόπολης, τον κύριο Σταύρο Τσίχλη. Κύριε Τσίχλη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας και καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Καλή δύναμη σας ευχόμαστε να αντιμετωπίσετε και να ανταπεξέλθετε σε όλες αυτές τις υποχρεώσεις που είναι πάρα πολλές το επόμενο χρονικό διάστημα, αφού αποφασίσετε να ασχοληθείτε με τα κοινά. Και βεβαίως είναι η πρώτη φορά που ασχολείστε με τα κοινά. Να πω ότι είστε γιατρός στο επάγγελμα, έχετε μια συγκεκριμένη αλλά και πολύ, έτσι, αν θέλετε, σταθερή πορεία στον χώρο της υγείας μέσα από διάφορες θέσεις. Αποφασίσατε να θέσετε τον εαυτό σας, έτσι να πω, στην διάθεση των πολιτών να σας επιλέξουν προκειμένου να υλοποιήσετε το όραμά σας για τη Μεγαλόπολη. Να πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Πώς αποφασίσετε να κατέβετε υποψήφιος δήμαρχος Μεγαλόπολης? Ο κύριος λόγος είναι ότι η Μεγαλόπολη είναι μια πόλη με τεράστια ιστορία. Ιδρύθηκε το 370 π.Χ. σαν κέντρο για όλα τα αρκαδικά φύλλα έναντι της Σπάρτης. Έχει 2.393 χρόνια ζωής. Έχει συνεισφέρει τα πάντα στην αρχαία περίοδο, στην νεότερη ιστορία και σύγχρονη ιστορία με τα εργοστάσια της ΔΕΗ. Είναι το δεύτερο μεγαλύτερο ενεργειακό κέντρο και σήμερα έχει μια εικόνα εγκατάλειψης, κατάθλιψης, με τους περισσότερους νέους να έχουν τάσεις φυγής. Μέχρι σε αυτή τη στιγμή υπάρχει τρομερή μείωση του πληθυσμού με απαξίωση των περιουσιών. Άρα υπάρχει από την πλευρά μας ένα όρομα και ένα προσωπικό στίχημα ώστε η Μεγαλόπολη να αναδειχθεί σε ένα δήμο πρότυπο, συνδυάζοντας με επιτυχία μακροχρόνια ιστορία και διαχρονική αξία, με σύγχρονη αντίληψη και διαχείριση θεμάτων του δημοσίου βίου. Κύριε Τσίχλη, η Μεγαλόπολη είναι μια περιοχή αρκετά, έτσι, πολυσυζητημένη θα έλεγα και αρκετά πληγωμένη. Όλες οι προηγούμενες δημοτικές αρχές που είχαν περάσει έχουν αφήσει ενδεχομένως το δικό τους λιθαράκι, ενδεχομένως και τις δικές τους έτσι, παρατυπίες, να πω, προβλήματα, να πω, έχουν μείνει διάφορα ζητήματα σε εκκρεμότητα. Τελευταία θυμόμαστε όλοι με το σχέδιο αυτοδίκαιης ανάπτυξης, περιμέναμε όλοι να δούμε κάτι άλλο, βλέπουμε να έρχεται πιο αργά αν θέλετε. Εσάς σας ανησυχεί όλο αυτό, σας ανησυχεί το παρελθόν αυτής της περιοχής? Δεν ανησυχεί μόνο εμένα, ανησυχεί όλους τους κατοίκους και όσους αγαπάνε την περιοχή. Εμείς ορισματιζόμαστε ένα καλύτερο αύριο. Ορισματιζόμαστε ένα αύριο με ανοιχτές επιχειρήσεις, μια αξιοποίηση των ευρωπαϊκών προγραμμάτων, μια φιλική πόλη στον τουρισμό εγχώριο και ξένο, μια πόλη με σεβασμό στο παρελθόν της, με προσβασιμότητα σε όλους ισότιμα, χωρίς διακρίσεις και ένα δήμο που θα ξεκινάει με επίκεντρο τον άνθρωπο. Μην ξεχνάμε αυτό που σας είπα και πριν, ότι έχουμε κάνει τα πάντα. Έχει η Μεγαλόπολη έχει δώσει τα πάντα στην ελληνική οικονομία και σήμερα αυτή η εικόνα της παρακμής που έχει, όποιον έρχεται του δίνει καταρχήν μια εικόνα κατάστασης, μια εικόνα μαράζωσης της πόλης μας. Ο κύριος στόχος μας είναι, πέρα από τα προγράμματα που θα εκμεταλλευτούμε και τα λοιπά που υπάρχουν στα πλαίσια της πραγματοποίησης, είναι να έχουμε ένα σχέδιο το οποίο θα είναι πραγματοποιήσιμο σε ένα μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή δεν θα δώσουμε υποσχέσεις στον κόσμο ότι θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο. Έχουμε φτιάξει ένα πλάνο, το οποίο πλάνο θα είναι εφαρμόσιμο και θα γίνει άμεσα. Δηλαδή ο κόσμος θα δει στην πόλη μας άμεσα αποτελέσματα την επόμενη διετία. Κρατάω αυτό που λέτε επίκεντρο άνθρωπο. Στο πλάνο σας αυτό έχει σαν επίκεντρο τον άνθρωπο, φαντάζομαι, και πώς ξεκινάτε και πώς βλέπετε την πορεία της εξέλιξης, αν θέλετε, γύρω από το κομμάτι αυτό, αφού εκλεγείτε δήμαρχος. Πώς θα κινηθείτε, θέλω να πω με λίγα λόγια. Ότι έχετε μια πολύ καλή σχέση με τους πολίτες και με τους ανθρώπους γενικότερα και λόγω επαγγέλματος το καταλαβαίνουμε. Έτσι, είστε γιατρός, βλέπετε καθημερινά τον κόσμο, τα προβλήματά του. Πώς θα τους δώσετε να καταλάβουν ότι έχετε πραγματικά όραμα και μπορείτε να κάνετε πράγματα για την περιοχή σας? Καταρχήν, εμείς έχουμε συνέπεια του λόγου των πράξεων, θα υπάρχει αξιοκρατία. Στοχεύουμε στην επίλυση των προβλημάτων στην περιοχή της Μεγαλόπολης, με ιδιαίτερη στήριξη στους αδύνατες ομάδες, επίτευξη της κοινωνικής δικαιοσύνης, ιδιαίτερη μέριμνα απέναντι σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες όπως είναι οι ηλικιωμένοι, αμαία, μονογοικές, τρίγδεκνες και πολύτεκνες οικογένειες. Δεν θα έχουμε διαχωριστικές συμπεριφορές. Και κύριο μας μέλημα είναι να έχουμε ένα δήμο δικαίου προς όλους τους πολίτες. Ένα δήμο που θα έχει επίκεντρο τον άνθρωπο που σας είπα πριν και ο κύριος στόχος μας είναι να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των μόνιμων κατοίκων.
και να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας. Αυτό που πάσχει η περιοχή μας. Μην ξεχνάμε ότι η Μεγαλόπολη, αν και βρίσκεται στο κέντρο της Πελοποννήσου, έχει ένα μεγάλο μειονέκτημα. Και ποιο είναι αυτό το μειονέκτημα? Καταρχήν, μέχρι να γίνει τώρα πρόσφατα Εθνική Οδός, είχαμε ένα από τα χειρότερα οδικά δίκτυα στην Ελλάδα. Ξεκίνησε από την Τρίπολη. Δύσκολος δρόμος, βέβαια. Και έφτανε μέχρι την Καλαμάτα με στροφές κτλ. Μην ξεχνάμε ότι κάποτε στο Ρηχείο, μαζί με τους ανθρώπους που εργαζόντουσαν πέρα από τη ΔΕΗ και εργολάβους, δούλευαν πάρα από 3.000 άτομα. Και όμως τότε η Μεγαλόπολη από τότε είχε μόνο ένα κέντρο υγείας. Ένα κέντρο υγείας το οποίο είναι υποβαθμισμένο, όχι αναβαθμισμένο, ούτε και τώρα αναβαθμισμένο. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, έχουν έρθει κάποιοι συνάδελφοί μου ειδικευμένοι πια. Δεν είναι όπως τα παλιότερα. Κάτι έχει γίνει, αλλά θέλουμε ακόμα βήματα μπροστά. Μην ξεχνάμε ότι σε όλους τους νομούς, εκτός του νομού Αρκαδίας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να σας πω, άμα πάρουμε το νομό Μεσσηνίας, έχει 2 νοσοκομεία. Έχει την Καλαμάτα, έχει και η Κυπαρισία. Η Λακωνία έχει 2 νοσοκομεία, η Σπάρτη και η Μολάη. Η Αργολίδα έχουν 2 νοσοκομεία, Αργοσνάφλιο. Ο μοναδικός νομός με ένα νοσοκομείο είναι ο νομός Αρκαδίας. Ότι όλα έρχονται εδώ στην Τρίπολη. Δεν υπάρχει άλλο νοσοκομείο. Και γύρω-γύρω από τα περιφερειακά κέντρα υγείας. Όλα αυτά θέλουν, ιδιαίτερα για την περιοχή τη δική μας, θα κοιτάξουμε και τον τομέα της υγείας, να αναβαθμιστεί και το κέντρο υγείας, δηλαδή να έχει και άλλες ειδικότητες μέσα, να μπορέσει να εξυπηρετηθεί ο πολίτης. Αυτό που λέτε, ομολογώ ότι δεν το έχω ξανακούσει πάλι με το δεύτερο νοσοκομείο στην Αρκαδία. Δεν ξέρω για ποιο λόγο μέχρι σήμερα δεν έχει πει κάποιος κάτι τέτοιο από τις εξαγγελίες. Αλλά είναι πολύ βασικό από τη στιγμή που υπάρχει το εργοστάσιο και τα εργοστάσια της ΔΕΗ. Άσχετα αν οδεύουμε προς μια διαφορετική κατάσταση και διαδικασία, με τόσα εργατικά ατυχήματα, με τόσα δυστυχήματα, με τόσα άλλα ζητήματα που υπάρχουν, αλλά και με παθήσεις που ενδεχομένως, λέω εγώ τώρα, έχουν προκληθεί εκεί από την περιοχή, παλαιότερα κυρίως, και δεν είχε τεθεί μέχρι στιγμής αυτό το να υπάρχει ένα δεύτερο νοσοκομείο, ένα δεύτερο καλά στελεχωμένο κέντρο υγείας, αν θέλετε, στην περιοχή της Μεγαλόπολης. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και το κρατάμε πραγματικά. Έχετε αν θέλετε, ένα αβαντάζ, κύριε Τσίχλη. Μπορείτε να σχολιάζετε, αλλά και το έργο των προηγούμενων δημοτικών αρχών, αλλά και να βρείτε τα κακό κείμενα. Τι είναι αυτά που θεωρείτε ότι δεν έγιναν στην περιοχή σας, γιατί την αγαπάτε την περιοχή σας, φαντάζομαι, για να θέλετε να την διοικήσετε από τη θέση του Δημάρχου. Τι είναι αυτό λοιπόν που δεν έγινε στην περιοχή και θα θέλατε να έχει γίνει? Καταρχήν, εμείς κρατάμε τα θετικά, διορθώνουμε λάθη του παρελθόντος και κοιτάμε μπροστά. Δεν θα κάτσουμε να ασχοληθούμε αν έπραξαν σωστά ή λάθος. Θα κοιτάξουμε να φτιάξουμε την πόλη μας όπως αρμόζει να είναι. Το 2020, μια ημερομηνία συγκεκριμένα 21 του 2020, μέσω της Επιτροπής Διαβούλευσης κατέθεσα στον σημερινό Δήμαρχο, τον κύριο Χριστογιαννόπουλο, 47 προτάσεις. Τις προτάσεις αυτές τις έδωσα τότε στην Περιφέρεια, στον ειδικό γραμματέα της Περιφέρειας, τον κύριο Τάκη Κολιόπουλο, τον δικηγόρο, στον πρώτο του ΣΔΑΜ, τον κύριο Μουσουρούλη, σε υπουργεία, στους βουλευτές του νομού. Εγώ πιστεύω ότι όταν γίνει μια κίνηση, η οποία κίνηση αυτή θα αποτελείται από όλα τα κοινωνικά στρώματα, θα υπάρχει καταρχήν μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο μια ομοιογένεια, η Μεγαλόπολη θα πάρει τα πάνω της. Ευελπιστώ να πάρει τα πάνω της, διότι διαφορετικά η Μεγαλόπολη δεν έχει μέλλον. Και είμαστε η μοναδική παράταξη που είμαστε ανεξάρτητοι, η μοναδική παράταξη που δεν έχουμε θαρμένους μέσα, η μοναδική παράταξη που με παιδιά που δεν έχουμε ασχοληθεί, η μοναδική παράταξη που είναι παιδιά τα οποία ζουν στην καθημερινότητα εκεί. Ζουν και βιώνουν την καθημερινότητα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι οι κάτοικοι της Μεγαλόπολης. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που δεν έχουμε σκεφτεί οι περισσότεροι είναι οι τυροδημότες. Οι τυροδημότες δεν γνωρίζουν δυστυχώς τα προβλήματα της εκάστοτε περιοχής, όπως και στο Δήμο Τρίπολης, που έχει και αυτός πάρα πολλά χωριά και ο Δήμος Γορτινίας κτλ. Ο τυροδημότης θα έρθει, θα ψηφίσει μια Κυριακή και θα φύγει. Και θα μείνουμε πάλι εμείς οι ίδιοι και οι ίδιοι. Γι' αυτό, κυρία μου, αρχή είναι και στους υποψηφίους μου να μην δημιουργούν κόντρες, να μην δημιουργούν διάφορες εντάσεις κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Και το έχουν τηρήσει αυστηρά τα παιδιά τα δικά μου. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα, τα τελευταία 30 χρόνια, 35 χρόνια, η Μεγαλόπολη διοικείται από τους ίδιους ανθρώπους. Συνέχεια είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Είμαστε η μοναδική καινούργια παράταξη που ξεπρόβαλε, δηλαδή χωρίς να έχει κάποιος ξανασχοληθεί. Ήδη, ας πούμε, άμα πάρουμε την Κία, η οποία κοινή υπουργική απόφαση το 2004 που είχε βγει, έγραφε από τότε ότι σταδιακά το εργοστάσιο το 2030 θα κλείσει. Δεν έχει γίνει όμως κάποια κίνηση. Δηλαδή, χανόντουσαν θέσεις εργασίας στο εργοστάσιο. Ωραία, τις αναπληρώσαμε? Όχι. Είμαι ο πρώτος που μίλησα με στοιχεία επίσημα μέσα στο σχέδιο που είχα δώσει τότε, σας είπα, στο σημερινό Δήμο κτλ., για να κάνουμε βιομηχανική ζώνη στο Ψαθή. Η βιομηχανική ζώνη στο Ψαθή ήταν 300 στρέμματα που έπαιρνε ο Δήμος απευθείας στους ΔΕΗ, είναι 800 στρέμματα που έδινε
Συνολικά 1.100 και γινόταν αερογέφυρα στον παλιό δρόμο της Καλαμάτας. Και γιατί επιλέξαμε τους Ψαθή? Γιατί είναι κοντά στη Μεγαλόπολη, μπορούσε άριστα να επεκταθεί η τηλεθέρμανση, να επεκταθεί το δίκτυο φυσικού αερίου κτλ. Και ήταν άμεσα προσβάσιμη. Δυστυχώς όμως δεν έχει προχωρήσει τίποτα τα τελευταία 30 χρόνια. Σε κάποιον κάποτε παλιά δημοτικό σύμβουλο που του είχα πει να φτιάξουμε βιομηχανική ζώνη το 12, γύρισε και μου απάντησε: έχει Τρίπολη, δεν μπορούμε εμείς. Σταμάτησα να συζητάω μετά, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό είναι το κύριο μέλημα. Δηλαδή πρέπει άμεσα η Μεγαλόπολη να αποκτήσει βιομηχανική ζώνη. Και η Μεγαλόπολη έχει ένα πλεονέκτημα που δεν το έχει καμία άλλη πόλη. Ποιο είναι αυτό το πλεονέκτημα, το μεγάλο που έχει η Μεγαλόπολη? Η Μεγαλόπολη είναι ακριβώς στο κέντρο της Πελοποννήσου. Είναι 20 λεπτά από την Τρίπολη, μισή ώρα από τη Σπάρτη και από την Καλαμάτα. Έτσι. Στην απογραφή του 2011 κατοικούν 335.777 κάτοικοι. Συνολικά στους 3 νομούς. Στην Αρκαδία είναι 86.000, στη Λακωνία 89 και στη Μεσσηνία 159.000. Στην απογραφή του 2011. Την τελευταία απογραφή δεν την έχω δει και δεν θυμάμαι πώς είναι. Κάνοντας μια εμπορική και βιομηχανική ζώνη στη Μεγαλόπολη, αυτόματα θα έχεις πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Και θα σας πω, επειδή ζω στο εξωτερικό, τα μεγάλα βιομηχανικά κέντρα, οι μεγάλες βιομηχανικές ζώνες, τα εμπορικά τμήματα που είναι άλλο το εμπορικό, άλλο το βιομηχανικό, έτσι γι' αυτό λέμε έμπορο-βιομηχανική. Το βιομηχανικό είναι για βαριές βιομηχανίες κτλ. Το εμπορικό αφορά πολυκαταστήματα και ένα τμήμα. Δεν είναι σε καμία πόλη, είναι σε κέντρο. Είναι σε κέντρο. Τι σημαίνει αυτό? Όταν είχαμε μια εμπορική ζώνη, εμείς έχουμε καταφέρει να έχουμε φτιάξει τόσα χρόνια, θα μπορούσε να εξυπηρετήσει και την Τρίπολη και τη Σπάρτη και την Καλαμάτα και να εργάζεται εκεί το εργατικό δυναμικό και αυτών των πόλεων. Πέρα από τη Μεγαλόπολη, γιατί όπως και να το κάνει, η Μεγαλόπολη αυτή τη στιγμή έχει μια πόλη με 4.500 κατοίκων. Ήδη θα εξυπηρετούσαμε και τους 3 νομούς. Δυστυχώς όμως δεν έχει δώσει κανείς στην κεντρική εξουσία, στους βουλευτές του νομού, την έμφαση που πρέπει να δώσει πάνω σε αυτό το θέμα μας. Γι' αυτό έχουμε αυτή την εικόνα της εγκατάλειψης. Δεν έχει κανείς εξηγήσει στις κυβερνήσεις, ανεξάρτητα ποιος είναι η κυβέρνηση, με η Νέα Δημοκρατία, την προηγούμενη φορά ήταν η το ΣΥΡΙΖΑ, δεν παίζει ρόλο για μένα ποιος είναι η κεντρική εξουσία. Και ένας πετυχημένος δήμαρχος δεν κοιτάζει ποιος είναι η κεντρική εξουσία. Υπάρχουν δήμαρχοι που εκλέγονται 5 θητείες, 4 θητείες, 8 θητείες. Έτσι. Δεν έχουν κοιτάξει ποτέ τους ποιος είναι η κεντρική εξουσία. Ο πετυχημένος δήμαρχος αρκείται το να είναι καλά η πόλη του. Αυτά. Και ικανοποιημένοι οι πολίτες του. Τώρα οι κεντρικές εξουσίες αλλάζουν. Όμως από την πλευρά τη δική μας, οι εκάστοτε δημοτικές αρχές και αυτοί που ασχολούνται με το Δήμο τα τελευταία 35 χρόνια δεν έχουν κάνει το βήμα παραπάνω. Τι? Να κάνουν ένα πλήρη φάκελο, να ενημερώσουν τα Υπουργεία τα αρμόδια το πού ακριβώς βρίσκεται η Μεγαλόπολη. Όλοι γνωρίζουν τη Μεγαλόπολη μόνο για λειτουργία. Δεν γνωρίζει κανείς για την ιστορία της, δεν γνωρίζει κανείς ότι έχει το μεγαλύτερο θέατρο της Αρχαίας Ελλάδος, δεν γνωρίζει κανείς ότι υπήρχε αρχαία Λυκόσουρα εκεί, η πρώτη πόλη κατά Παυσανία που κατοικήθηκε στον ελλαδικό χώρο, δεν γνωρίζει κανείς ότι ξεκίνησε η Επανάσταση του 21 από το κάστρο της Καρύτενας. Εκεί ήταν το ορμητήριο του Κολοκοτρώνη. Κανείς δεν γνωρίζει τίποτα. Κανένας. Όλοι ασχολούνται με το ρηχείο και το ρηχείο και το ρηχείο. Και άμα δείτε την Κία του 2004, γράφει ότι το 30 σταματάει. Ωραία. Αντί να σταματήσει το 30, θα πάμε το 25, θα πέσουν κατατροχή, θα μπει σε αναστολή μέχρι το 28. Δεν λέει κάτι. Δηλαδή, φτάσαμε στο αμήν να λέμε τι γίνεται στη Μεγαλόπολη. Και ποιο είναι το μέλλον της Μεγαλόπολης. Ήδη όμως δεν είχε γίνει μια προεργασία για τη Μεγαλόπολη. Παρόλο που γνώρισαν, ήταν προκαθορισμένο στην ουσία. Έτσι, αφού μας λέει τώρα αυτό το στοιχείο το 2030. Από τότε λοιπόν μέχρι σήμερα θα έπρεπε οι δήμαρχοι, οι τότε δήμαρχοι, να έχουν κάνει κάτι, να έχουν προβλέψει. Αυτό μας λέτε. Βέβαια. Αυτό είναι το κύριο μέλημα. Εμείς, σαν παράταξη, ήδη ξεκινήσαμε τις επαφές μας. Έχουμε μιλήσει ήδη με στελέχη της κυβέρνησης. Έχουμε μιλήσει ήδη με τους υποψήφιους περιφερειάρχες όλων των παρατάξεων. Κοιτάξαμε να τους ενημερώσουμε το τι θέλουμε να φτιάξουμε στη Μεγαλόπολη. Το μοναδικό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή είναι να εκλεγούμε. Γιατί ξέρουν εκ των προτέρων το τι θέλουμε. Δεν θα πάμε αφού εκλεγούμε να τους πούμε, ξέρετε κάτι, να χάσουμε χρόνο. Θέλουμε αυτό. Πρέπει να γίνουν αυτά τα βασικά. Ποιο είναι αυτό το βασικό? Εμποροβιομηχανική ζώνη. Θέσεις εργασίας. Άμεσα. Γιατί αυτή τη στιγμή όλα τα παιδιά θέλουν να φύγουν. Και υπάρχει κάτι το οποίο δεν υπάρχει σε άλλη πόλη. Σε εμάς στην πόλη της Μεγαλόπολης, λόγω του ρηχείου της ΔΕΗ και λόγω του εργαστασίου μάλλον της ΔΕΗ, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη εξειδίκευση. Μιλάμε για εξειδικευμένο προσωπικό, που αυτό θα φύγει. Ήδη έχει αρχίσει και φεύγει. Δυσκολευτήκατε να συμπληρώσετε το ψηφοδέλτιό σας, κύριε Τσίχλη? Θα σας πω κάτι. Επέλεξα τους συνεργάτες μου και επέλεξαν και αυτοί και εμένα. Το να συμπληρώσω ένα ψηφοδέλτιο
Εμείς κοιτάξαμε να φτιάξουμε ένα ψηφοδέλτιο το οποίο να έχει όλα τα κοινωνικά στρώματα μέσα και όλες τις εκπαιδεύσεις. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Να έχουμε από πανεπιστημιακής εκπαίδευσης ανθρώπους μέχρι και ανθρώπους της καθημερινότητας. Το να φτιάξει ψηφοδέλτιο ένας γιατρός δεν είναι δύσκολο. Το να επιλέξει σωστά τα άτομα δεν είναι δύσκολο. Mm-hmm. Γιατί όταν μπαίνει σε όλα τα σπίτια που μπαίνω εγώ, γιατί βλέπω τη μεγάλη μερίδα του λέοντος, όχι μόνο στη Μεγαλόπολη και από την Τρίπολη έχω πολύ κόσμο κτλ. Είναι εύκολο να φτιάξει ψηφοδέλτιο. Το δύσκολο είναι να βρει άξιους συνεργάτες. Να μπορεί να διαχειριστείς την επόμενη μέρα. Έχετε, φαντάζομαι, και νεαρές ηλικίες μέσα, έτσι. Ο μικρότερος υποψήφιος πόσο χρονών είναι? Στα 20? 21, φοιτητής. Οπότε θα έχετε και το νέο αίμα, έχετε και τις απόψεις καινούργιες. Εκπροσωπεί ένα δικό του κόσμο. Η γενιά, να ξέρετε, αλλάζει, είναι 14 χρόνια ιατρικός. Δεν μπορεί να πούμε 70 χρονών να συνοηθεί με τον 20χρονο. Έτσι. Έχει άλλα θέλω ένας, άλλα θέλω άλλος. Εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι το πρώτο πράγμα είναι να δώσουμε τη σκητάλη στους νέους. Οι νέοι θα αποφασίσουν πώς θα φτιάξουν την πόλη τους, τη διαμόρφωση της πόλης τους, πώς θέλουν να είναι ωραία η πόλη τους. Αυτό που πρέπει να κάνει η γενιά η δικιά μου, γιατί ανήκω στο εργατικό δυναμικό αυτή τη στιγμή, είναι να φέρει τις θέσεις εργασίας άμεσα για να μείνουν οι νέοι. Και οι νέοι θα σχεδιάζουν το μέλλον τους. Σωστά? Σωστά. Με γυναίκες έχετε... Το πιο εύκολο ήταν να βρω γυναίκες. Άλλοι δυσκολευτήκαν, εμάς ήταν το πιο εύκολο συνδυασμό μας. Πώς επιλέξατε, πάλι με βάση την απήχηση που υπάρχουν στην κοινωνία κλπ? Όχι μόνο την απήχηση στην κοινωνία. Ορισμένα παιδιά μου είπαν: γιατρέ, δεν έχω ψήφους. Λέω: δεν με ενδιαφέρει ο ψήφος. Τους ψήφους θα τους φέρω εγώ. Γιατί μπαίνω στα σπίτια, γιατί έχω ένα όραμα, γιατί έχω ένα πλάνο καλό. Γιατί. Με ενδιαφέρει να έχω καλούς συνεργάτες. Να μπορώ να συνεργαστώ. Να μην έχω αυτά που βλέπω σαν δημοτικό συμβούλιο, αναντιδράσεις και τέτοια πράγματα. Να πεις: έχω αυτό το όραμα και θέλω να φτιάξουμε αυτό. Αλλά μπορείς όλοι οι συνεργάτες μου να μπορούν να δουλεύουν. Με αυτή τη λογική τους διάλεξα τους συνεργάτες μου. Και με διαλέξαν και αυτοί, έτσι. Μάλιστα. Κύριε Τσίχλη, αν τη Δευτέρα μετά τις εκλογές είστε δήμαρχος, νομίζω ότι θα δούμε βέβαια πώς θα πάνε και αν θα έχετε την εκλογή αν θα υπάρχει εκλογή από την πρώτη Κυριακή ή αν θα πάμε για δεύτερη Κυριακή και στην περιοχή της Μεγαλόπολης. Ποιο θα είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνετε, πηγαίνοντας, στο Δημαρχείο? Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε ποιο είναι? Να ενώσω την πόλη. Να μην υπάρχει διχόνοια και να κοιτάξουμε να φτιάξουμε την πόλη μας όλοι μαζί. Mm-hmm. Θα σας πω κάτι πάρα πολύ βασικό. Αυτό που έφτιαξα εγώ και κατέθεσα στην Επιτροπή Διαβούλευσης το 2020 είναι ένα πλάνο που αντίπαλες παρατάξεις αυτή τη στιγμή το παρουσιάζουν πλάνο δικό τους. Δεν μου πειράζει αυτό. Τουλάχιστον συμβαδίζουμε τα όνειρα τα δικά μου. Αυτό είναι θετικό, έτσι. Αναγράφει μέσα αναλυτικά μέχρι για το θέμα των αγροτικών φυλακών, μέχρι και για την εμποροβιομηχανική ζώνη, έγραφε το Νοίκο Ευγυρίας που γίνεται στη Μεγαλόπολη, έγραφε πάρα πολλά πράγματα. Όπως και το πλάνο που ετοιμάζουμε τώρα. Το θέμα μας είναι να υπάρχει μια συνένεση από όλους τους φορείς, όλοι μαζί, να καταφέρουμε να φτιάξουμε την πόλη μας. Γιατί δυστυχώς η πόλη μας έχει εικόνα εγκατάλειψη, αυτό που σας είπα. Δεν είναι πόλη πια. Δεν δείχνει πόλη. Και θα κοιτάξετε και τους εκλογικούς καταλόγους αυτή τη στιγμή. Κάποτε ο Δήμος Μεγαλόπολης ήταν ο δεύτερος Δήμος. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος Μεγαλόπολης είναι ο τέταρτος Δήμος. Ο Δήμος Τρίπολης είναι ο Δήμος Κορτινίας, Βόρειας Χινουρίας και μετά είμαστε εμείς. Κάποτε ήμασταν ο δεύτερος Δήμος. Mm-hmm. Τη δεκαετία του 80, θα σας φέρω ένα τρανό παράδειγμα, που γινόταν 4 μονάδα, η Μεγαλόπολη απαριθμούσε 14.000 και εδώ με τα χωριά 18. Αυτή τη στιγμή έχει 4.500. Έτσι, όταν η Τρίπολη ήταν 18.000. Η Πτολεμαΐδα απαριθμούσε 6.000. Η Πτολεμαΐδα αυτή τη στιγμή είναι 40.000. Γιατί? Έχετε αναρωτηθεί? Εγώ έχω αναρωτηθεί για ποιο λόγο έχει γίνει αυτό. Και πάντα κρίνουμε ότι το κράτος δεν έκανε αυτό, το κράτος δεν έκανε το ένα, το κράτος δεν έκανε. Δεν φταίει το κράτος. Εσύ πήγες στις προτάσεις σου να πεις θέλουμε να γίνει αυτό? Όχι. Δυστυχώς κοιτάζαμε όλοι, οι εκάστοτε δήμαρχοι που ήταν στη Μεγαλόπολη, κανένα διμηνάκι, κανένα 8 μηνάκι, καμιά θέση στη ΔΕΗ. Και σου λέγανε από το 4. Η ΔΕΗ το 30 θα κλείσει. Τι θέλεις? Απραξία. Άρα δεν φταίει πάντα η κεντρική εξουσία. Η ΚΙΑ, η κοινή υπουργική απόφαση του 4, το γράφει αναλυτικά ότι το 30 θα κλείσει η ΔΕΗ. Δεν το είδα όμως να το πράττει κανείς. Να έχει σχεδιάσει κάτι. Δηλαδή, να πούμε τι να συζητήσουμε. Ότι μας φταίει το κράτος και η εκάστοτε κυβέρνηση? Όχι, δεν μας φταίει η εκάστοτε κυβέρνηση. Φταίμε εμείς οι ίδιοι. Και θα σου φέρω σαν παράδειγμα ακόμα και την Τρίπολη. Η Τρίπολη αναπτύχθηκε. Έτσι. Γιατί αναπτύχθηκε η Τρίπολη?
Γιατί κοιτάζανε το μέλλον της πόλης. Και θα αναπτυχθεί κι άλλο η Τρίπολη. Όταν η Τρίπολη έφτιαξε βιομηχανική ζώνη και ήρθαν κάποιες επιχειρήσεις που θα αυξηθούν οι επιχειρήσεις κτλ. Στη Μεγαλόπολη δεν έγινε τίποτα. Τόσα θρέματα, τόσες χιλιάδες θρέματα έχει ΔΕΗ. Τα εκμεταλλευτήκανε? Όχι. Τα ζητήσανε? Όχι. Αυτή τη στιγμή η ΔΕΗ είναι εισαγμένη στο χρηματιστήριο. Όταν είναι μια εταιρεία εισαγμένη στο χρηματιστήριο, δεσμεύονται και τα εδάφη της. Έτσι. Άρα τα στρέμματα δεν είναι 45.000 που δικαιούται η περιοχή της Μεγαλόπολης. Πολύ λιγότερα. Μάλιστα. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε, κύριε Τσίχλη, στους πολίτες της Μεγαλόπολης? Ότι σαν παράταξη τους υποσχόμαστε ένα καλύτερο αύριο, ένα καλύτερο μέλλον. Θα είμαστε ειλικρινείς απέναντί τους. Και το μοναδικό που χρειαζόμαστε από αυτούς είναι ένα πράγμα. Τη στήριξη για να πραγματοποιήσουμε το όνειρό μας. Το όνειρό μας που θα είναι μια πόλη σύγχρονη, μια πόλη που θα έχει σεβασμό στον πολίτη. Θα είναι ανοιχτή η πόρτα του Δημαρχείου? Για όλους. Δεν το συζητάμε αυτό. Όπως είναι και του ιατρίου, μας είναι και του Δημαρχείου. Οι εκλογές είναι μια μέρα, δεν είναι δύο. Ακριβώς. Και είστε και έτοιμος για την παρουσίαση στην Αθήνα, έτσι, έχετε την κεντρική σας παρουσίαση και την ομιλία. Ναι, το πρόγραμμά μας θα το παρουσιάσουμε την Τετάρτη στις 7 η ώρα στο Νοβοτέλ, είναι Μιχαήλ Βόδα 4 το ξενοδοχείο. Εκεί θα γίνει η παρουσίαση του συνδυασμού και θα κάνουμε την κεντρική μας ομιλία που θα παρουσιαστεί και το πρόγραμμα. Και είναι εκεί φαντάζομαι προσεκλημένοι και όλοι οι άνθρωποι που ζουν στην Αθήνα, αλλά βέβαια, γίνεται επιτοπλίστων για τους ετεροδημότες. Γιατί ο ετεροδημότης δεν γνωρίζει τα προβλήματα που έχουμε, κακά τα ψέματα. Ο ετεροδημότης, σύμφωνα με τον νόμο που υπάρχει σήμερα, το οποίο λίγοι το έχουν επιδώσει, υποχρεώνει τον κατενεκάστοτε υποψήφιο δήμαρχο να έχει πρόεδρο σε κάθε χωριό. Έτσι. Ο ετεροδημότης δεν ξέρει τα προβλήματα της περιοχής. Που για μένα κανονικά έπρεπε να ψηφίζει ο Έλληνας πολίτης εκεί που κάνει φορολογική δήλωση. Δεν μπορεί τώρα να έρχεται το Δημότης να ψηφίσει στη Μεγαλόπολη, στο Δήμο Γορτινία, στο Δήμο Τρίπολη, σε ένα χωριό και να λέει: Α, μου κάνει ο Δήμαρχος, δεν μου κάνει ο Πρόεδρος. Ή μου κάνει ο Πρόεδρος, δεν μου κάνει ο Δήμαρχος. Αυτό είναι λάθος. Τώρα αναγκαστικά, όπως βάλανε που λειτουργεί ο τελευταίος νόμος, είναι ότι ο κάθε Δήμαρχος θα έχει Πρόεδρο. Ωραία. Άλλο είναι αρεστός ο Πρόεδρος, άλλο δεν είναι αρεστός. Δεν μπορεί να κάνουμε κάτι σε αυτό. Ο ετεροδημότης όμως θα έρθει και μπορεί πολλές φορές να ψηφίσει τον Πρόεδρο, γιατί θα έρθει 3 μέρες το Πάσχα και 5 μέρες το 15 Αύγουστο και θα πει: αυτός μου φτιάχνει τα κεραμίδια, αυτός μου άνοιξε το χωματόδωρο να πηγαίνει σε ελιές. Ωραία, και τελείωσε. Δυστυχώς όμως θα φύγει και τα προβλήματα θα συνεχίζουν να διονύζονται σε μια μικρή πόλη. Παρ' όλα αυτά, θα τους ενημερώσετε για το πρόγραμμα που έχετε εκεί για το όραμά σας. Ναι, γι' αυτό κάνουμε την κεντρική ομιλία. Ξεκινάμε από εκεί. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και ξεκινάμε στις 20 του μήνα. Είμαστε πρώτοι, όπως κάναμε και πρώτη εγκαίνιση στη Μεγαλόπολη. Χωρίς να κάνουμε ιδιαίτερη διαφήμιση, χωρίς να ενημερώσουμε πολύ κόσμο. Είχαμε πάνω από 300 άτομα στα εγγένεια. Έτσι, όταν σκεφτείτε ότι η Μεγαλόπολη, μια πόλη 4.500 κατοίκων, και έρχεται το 8%, είναι σαν την Τρίπολη αύριο να κάνει εγγένεια κάποιο συνδυασμό και από τις 30.000 που έχει η Τρίπολη να έχει σχεδόν 2.500 εγγένεια. Μεγάλο το νούμερο. Γι' αυτό ξεκινάμε την ομιλία μας στις 20 του μήνα. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Δεν θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε από τη θέση του υποψηφίου δημάρχου, διότι δεν έχετε αλληλεμφάνιση, έτσι προβλέπετε. Να ευχηθώ να είστε έτσι γερός και δυνατός, να τα καταφέρετε και να εκπληρώσετε τον όνειρό σας. Είναι ανεξάρτητη δύναμη πολιτών. Υποψήφιος δήμαρχος Μεγαλόπολης Σταύρος Τσίχλης. Πραγματικά ό,τι καλύτερο, κύριε Τσίχλη, για την προσπάθεια αυτή που καταβάλλετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά.